κόσμο χτυπά μεσάνυχτα. Η φασιστική Γερμανία εξαπολύει επίθεση στη Πολωνία. Αρχίζει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. 28 Οκτωβρίου 1940. Οι Ιταλοί, σύμμαχοι του Χίτλερ, ζουν από τους Έλληνες γιν και είδωρ. Η τότε ελληνική κυβέρνηση, κάτω την πίεση της λαϊκής θέλησης, από τότε τη δοσύγραφη του Μουσολίνη με γενική επιστράτευση. Η Ελλάδα παρασύρεται στη δίνη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Αρχίζει η σύγκρουση στην Αλβανία. Κάτω από αντίξωες συνθήκες, ο ελληνικός στρατός μάχεται και κερδίζει νίκες. Η άμυνα γίνεται επίθεση. Οι Ιταλικές ορδές αποφούνται 60 χιλιόμετρα μέσα στο αλβανικό έδαφος. Ο ευνηδιασμός πέτυχε. Η Σοφία Βέμπο, που το όνομά της είναι δεμένο με αυτή τη χρυσή σελίδα της ιστορίας μας, της εθνικής μας ιστορίας, η τραγουδίστρια της νίκης προκαλεί σκυρτήματα ενθουσιασμού με τα τραγούδια που θυμίζουν ακόμα και σήμερα ανεπανάληπτες εποχές λαμπερής εποπτείας. Οι Γερμανοί έρχονται αποφασισμένοι να πετύχουν οτιδήποτε δεν κατάφεραν οι σύμμαχοί τους. Η ελληνική άμυνα σπάει. Ο ανίκητος στρατός της Αλβανίας συνθηκολογεί. Κατηφόρησαν με σκισμένα χιτόνια, με παλιά τουφέκια, δίχως ψωμί στο κοιλιό, δίχως σφαίρες. Μόνο με μικρά οργισμένα ποτάμια κλείνουν τα περάσματα πίσω τους. Είχαν βαδίσει μήνες και μήνες, πάνω στους όχονους πέτρες, πάνω στο χιόνι μαζί με τις ελιές και τα βέλια τους. Άλλος άφησε εκεί ένα πόδι, ένα χέρι, άλλος άφησε ένα μεγάλο κομμάτι από την ψυχή του. Καθένας και έναν ή πιότερους νεκρούς, γράφει ο ποιητής Γιάννης Ρίτσος. Στον βράχο της Ακρόπολης, η γερμανική σημαία πληγώνει στις ψυχές των Ελλήνων. Ο φασισμός επιβάλλει την παρουσία του. Πείνα, στερήσεις, βασανιστήρια, εκτελέσεις προσπαθούν να κάψουν το φρόνημα ενός λαού που δεν βαλεύεται κάτω από ξένα βήματα. Συγκρούονται οι πρόσφατες ασιακές ομάδες που αργότερα θα πάρουν παλαϊκό χαρακτήρα. Θεριεύει η εθνική αντίσταση. Το όνομα της Λευτεριάς γίνεται το ορμητήριο ανταρτών που χτυπούν το κατακτητή με κάθε τρόπο. Οι δρόμοι των πόλεων γεμίζουν με συναισθήματα αγανάκτησης του λαού. Κάτω φασισμός. Οι κατακτητές αντιδρούν σπασμωδικά. Ομαδικές εκτελέσεις, Καλάβρητα και Σαρινή γίνονται τόποι θυσίας. Η Λευτεριά κατακτείται με αίμα. Οι Έλληνες ενώνουν τον αγώνα τους με τους λαούς όλου τον κόσμο που γοητεύτηκαν τη φασιστική κτηνοδία. 6 Ιούνιου 1944. Οι σύμμαχοι ανοίγουν το δυτικό μέτωπο με την απόβαση της Νορμανδίας. Οι γερμανικές δυνάμεις χτυπούνται σε Ανατολή και Δύση. 12 Οκτώβρη 1944. Οι Γερμανοί υποχωρούν από την Αθήνα. Η γαλανόλευκη κυματίζει στην Ακρόπολη. 9 Μαΐου 1945. Οι χιτλερικοί στρατηγοί υπογράφουν την χωρίς όμως υπολόγιση. Τα όπλα σιγούν. Οι λαοί πανηγυρίζουν. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος τελειώνει. Απολογισμός. 50 εκατομμύρια νεκροί, 90 εκατομμύρια τραυματίες και 30 εκατομμύρια ανάπηροι. Αμέτρητες, υλικές και ηθικές ζημιές. 70 χρόνια πέρασαν από τότε. Ο πόλεμος εξακολουθεί να δείχνει το σκληρό του πρόσωπο. Το αίτημα παραμένει. Ειρήνη. Ποια συναισθήματα, ποιος λόγος, ποιο σωτήριο μήνυμα. Ειδοποιείς αυτούς τους στρατιώτες που φρικίζουν το αύριο.